Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην πρώτη εκπομπή του Άκου Μαθητές. Ονομάζομαι Μεγακλής Παπαγεωργίου. Εγώ Διονυσία Τζιούρνα. Θα παρουσιάσουμε μαζί σήμερα και τις περισσότερες φορές την εκπομπή του Άκου Μαθητές. Θα είναι μια εκπομπή η οποία θα έχει να κάνει με διάφορα θεματάκια και τις επικαιρότητες και αθλητικά και γυναικεία γενικά που θα μας δείξει το βράδυ Διονυσία και πάρα πολλά πραγματάκια, αστεία και όλα τα σχετικά. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τουλάχιστον 2 εκπομπές το μήνα. Ίσως μετά αυτό αυξηθεί ο αριθμός αυτός. Θα μας δείχνει από το πρωί Διονυσία διάφορα θέματα. Διονυσία, τι πράγματα έχεις να μας δείχνεις? Έχω για τα νύχια. Στην πορεία μπορεί να βάλουμε κάποιο μακιγιάζ, κάτι άλλο που έχει να κάνει με τη γυναίκα πάντα. Ωραία. Εγώ θα παρουσιάζω αθλητικά κάποια gadget που θα κάνουμε μαζί, κάποιες ταινίες ωραίες που βγαίνουν, ένα παιχνιδάκι θα οργανώνουμε τώρα σε κάθε τέλος της εκπομπής και γενικά οτιδήποτε άλλο μπορείτε εσείς να μας προτείνετε έτσι ώστε να το διορθώσουμε. Θα θέλαμε και να ζητήσουμε συγγνώμη αν υπάρξουν κάποια τεχνικά προβλήματα κατά τη διάρκεια της εκπομπής, όπως με τον ήχο ή με την εικόνα, μπορεί να κολλήσει οτιδήποτε. Απλώς τα υλικά αυτά που έχουμε είναι πάρα πολύ φθηνά, ας το πούμε έτσι. Για να ξεκινάμε με κάτι οικονομικό και στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε, άμα δούμε ότι υπάρχει ανταπόκριση από το κοινό, να πάρουμε κάτι καλύτερο και να έχουμε κάποια καλύτερη ποιότητα και στον ήχο αλλά και στην εικόνα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το πρώτο θέμα, Διονυσία, ποιο είναι? Τα χρήσιμα gadgets. Τέλεια. Λοιπόν, έχουμε διάφορες κατηγορίες όπως σας είπαμε. Μία από αυτές είναι και κάποια χρήσιμα gadgets τα οποία είτε τα έχουμε χρησιμοποιήσει εμείς, είτε είναι κάποια άλλα τα οποία δεν τα έχουμε χρησιμοποιήσει, τα έχουμε βρει στο ίντερνετ και εμείς σας τα δείχνουμε έτσι ώστε να τα δείτε και εσείς στο ίντερνετ γενικά, να τα δείτε σε διάφορα βιντεάκια είτε από κοντά και αν θέλετε να τα αγοράσετε και εσείς. Θα ήθελα να τονίσω ότι εάν μπορέσω στο μοντάζ, γιατί δεν το έχω επιχειρήσει, θα προσπαθήσω να βάλω και μία εικόνα από το κάθε προϊόν. Από τα gadgets αυτά είναι, έτσι. Αν δεν μπορέσω θα σας τα πω εγώ, γκουγκλάρετε τα λίγο, μήπως και τα βρείτε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τη λίστα που έχουμε σημειώσει. Το πρώτο είναι ένα πορτατίφ το οποίο είναι με σχέδια. Αν μπορούσα να βάλω ξανά εικόνα θα βάλω. Είναι κάποια σαν πλαστικά, δεν είναι? Πώς είναι? Σαν κάποια πλαστικά τα οποία έχουν, ας πούμε, σε σκελετό, σε καρδούλα, σε κάτι τέτοια, τα οποία έχει μία βάση και μπαίνει μέσα. Αν δεν καταφέρω να τα βάλω σε εικόνες στο βιντεάκι, θα τα βρω εγώ από κάποιο link να σας τα βάλω από κάτω από το βιντεάκι. Επομένως, αν δεν τα βλέπετε αυτή τη στιγμή σε κάποια εικόνα, κοιτάξτε από κάτω στην περιγραφή του βίντεο που θα είναι όλες τις πληροφορίες για το βίντεο. Εκεί θα έχω βάλει κιόλας τη λίστα με τα gadgets και δίπλα θα έχω βάλει μία λίστα με τα προϊόντα τα οποία θα τα βρείτε αυτά σε κάποιο site να τα αγοράσετε. Το δεύτερο ποιο είναι, Διονυσία? Λοιπόν, είναι μια λάμπα LED με Bluetooth, η οποία μπορεί να συνδεθεί πάνω σε κάποιο φωτιστικό, η οποία ναι μεν βγάζει φως, αλλά μπορεί να παίζει τη μουσική σύμφωνα με το Bluetooth, δηλαδή σύνδεση. Το συνδέουμε με το κινητό, έτσι. Ακριβώς, και παίζει μουσική, πολύ ωραία αυτό, ναι. Το είχε πάρει κιόλας ένας γνωστός. Λοιπόν, το νούμερο 3 είναι βάση κινητό. Είναι πάρα πολύ ευέλικτη αυτή η βάση. Την έχω παραγγείλει 3 φορές ήδη από το εξωτερικό, δεν μου έχει έρθει και την περιμένω να μου έρθει. Είναι μια βάση η οποία πιάνει με μανταλάκι, ας πούμε στο τραπέζι πιάνει εδώ και είναι ευέλικτη και βάζουμε το κινητό μας πάνω και μπορούμε να το γυρίσουμε όπου εμείς θέλουμε. Είναι πάρα πολύ καλή βάση, η οποία μπορεί να σας βοηθήσει και ακόμα και σε εσάς, δηλαδή θέλετε να βγάλετε κάποιο βιντεάκι και θέλετε να τοποθετήσετε κάπου την κάμερά σας ή το κινητό ή το tablet, μπορεί να πιαστεί από αυτή την βάση. Είναι πάρα πολύ καλή βάση. Πάμε στο επόμενο, ο οποίος είναι ο πολυφορτιστής 10x1. Τον έχουμε κιόλας. Για δείξτε μας Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, το οποίο έχει πάνω τα 10 πιο γνωστά βίσματα που υπάρχουν παγκοσμίως. Βγαίνει σε ένα USB και μετά εσείς παίρνετε έναν adapter, το συνδέετε κανονικά και το βάζετε στην πρίζα να φορτίσει. Είναι πάρα πολύ φθηνός, έτσι δεν είναι? Ναι, πραγματικά και πολύ βολικός. Έχει και για παλιά κινητά, δηλαδή ακόμα και αυτά που ήταν με τα Sony Ericsson παλιά, με τα μυτάκια εδώ πέρα μπροστά, κάποια έτσι μακρόστενα. Είναι
πολύ βολικός. Έτσι, πόσο τον είχαμε πάρει? 2 και κάτι, κάπου εκεί. Ναι, είναι πολύ βολικός, πραγματικά πολύ καλός. Το επόμενο είναι το μαχαίρι κλειδί, το οποίο μας ήρθε πριν λίγες μέρες, αν δεν κάνω λάθος. Είναι αυτό πέρα το μαχαιράκι, το οποίο είναι σε στυλ κλειδιού, βγαίνει σε διάφορα χρωματάκια. Μπορεί να μου το ανοίξει λίγο. Είναι ένα μαχαιράκι, δεν ξέρω αν φαίνεται πάρα πολύ καλά στην κάμερα. Το οποίο είναι πάρα πολύ κοφτερό. Μπορεί να φαίνεται ότι είναι μικρούλι και να είναι φτηνό, πόσο το είχαμε, 80 λεπτά, 90 πώς το έχουμε πάρει. Αλλά είναι πάρα πολύ κοφτερό πραγματικά. Και βολικό γιατί μπαίνει οπουδήποτε. Ναι, στην τσέπη, στο μπερλέκο μπορούμε να το βάλουμε, στο πορτοφόλι μας, οπουδήποτε. Λοιπόν, μετά έχουμε μια ποδιά ξυρίσματος που δεν την έχουμε εμείς. Αλλά... Και αυτή την έχουμε παραγγείλει και δεν μας έχει έρθει. Ακριβώς. Είναι πολύ βολική, αν κάποιος ξυρίζεται μόνος του, να μην γεμίζει φυσικά το μπάνιο, να μην τα κάνει όλα χάλια. Κολλάει στο τζάμι πιο καλά, ο καθρέφτη του μπάνιου, οπότε έτσι πέφτουν πάνω οι τρίχες που όταν ξυρίζεστε. Φανταστείτε μια μεγάλη ποδιά που ανοίγει έτσι και όταν θέλετε να ξυριστείτε, αντί να πέφτουν κάτω, να γεμίζετε γενικά την μπλούζα σας, πέφτουν μέσα εκεί. Το επόμενο είναι το σύρμα κοψίματος. Είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο το είχα παραγγείλει, βασικά μου ήρθε. Το δοκιμάσαμε σε ένα ξυλαράκι και μπορώ να πω ότι κάνει καλή δουλειά, έτσι. Ναι. Θα το βγάλουμε κιόλας να το δείξουμε. Είναι αυτό εδώ. Είναι ένα απλό, ένα σαν ενισχυμένο σειρματάκι, το οποίο μπορούμε να πούμε ότι είναι έτσι. Το οποίο είτε το κρατάμε έτσι και κόβουμε με τα χέρια μας, κόβει ξύλα. Έβαλα ξύλο τέτοιο, ήτανε. Ναι, ήταν αρκετά χοντρό. Ήτανε περίπου τόσο το ξυλαράκι και μπορώ να πω ότι το έκοψε στη μέση, με λίγη προσπάθεια φυσικά, έτσι. Αν και από ό,τι είδα σε κάποιες εικόνες στο ίντερνετ, οι πιο πολλοί το τεντώνουν, το κάνουν σαν τόξο και κόβει ακόμα πιο καλά δηλαδή. Είναι πολύ πιο ωραίο. Πολύ καλό για μένα αυτό. Αν θέλετε να το βάλετε μέσα στην τσάντα σας, όταν πηγαίνετε στην εξοχή οπουδήποτε, μην χρειαστείτε οτιδήποτε να το έχετε μαζί σας. Λοιπόν, μετά έχουμε τον ανεμιστήρα υπολογιστή με μηνύματα, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι ευλίγιστο, είναι σε USB και το βάζουμε απλά στον υπολογιστή και μας βγάζει, όταν γυρνάει το ανεμιστηράκι, μας βγάζει κάποια μηνύματα τα οποία μπορούμε και εμείς να τα ρυθμίσουμε από μέσα από το πρόγραμμα βέβαια και τον υπολογιστή μας και μπορούμε να γράψουμε εμείς ό,τι θέλουμε. Δηλαδή ενώ γυρνάει δηλαδή ο Έλικας, γράφει ένα μηνυματάκι. Ακριβώς. Ναι, απλώς αυτό, αν θυμάμαι καλά, υπάρχει ένα θέμα με κάποια Windows, δεν παίζει μόνο τα Windows. Ναι. Σε μένα δηλαδή που έχω τα Windows 7 δεν έπαιζε τόσο καλά. Ναι, με γυρνάει, βγάζει και πολύ δυνατό αέρα μάλιστα, έτσι, κακά τα ψέματα σε σχέση με άλλα ανεμιστηράκια. Αλλά γενικά ότι είναι πολύ ωραίο και πολύ οικονομικό, έτσι. Θήκη για κάρτες. Το επόμενο είναι ένα απλό gadget το οποίο μπορεί να το έχει ο καθένας. Είναι αυτό πέρα, βγαίνει σε διάφορα στυλ, είτε είναι μάλλον, είτε είναι πλαστικό, είτε οτιδήποτε. Έχει διάφορες, έχει κανένα 30-40, πόσο έχει μέσα? 24 έχει. Έχει περίπου 30 θικούλες για καρτούλες, μπαίνουν εδώ πέρα μέσα για να αποθηκεύετε τις κάρτες σας, έτσι ώστε να μην τις έχετε χύμα δηλαδή μέσα στο πορτοφόλι. Αυτό το πετάτε μέσα στην τζατούλα σας και τις έχετε, είναι πολύ βολικό, χρειάζεται πιστεύω και είναι αναγκαίο και πολύ φτηνό, ούτε ένα ευρώ δεν έχει. Και το τελευταίο, ποιο είναι, είναι η συσκευή ηλεκτροφωτικού, το οποίο το έχω απλώς λόγω ότι αυτή τη στιγμή δεν το έχω εδώ πέρα διαθέσιμο. Να σας το δείξω. Είναι μια συσκευή η οποία μπορούμε να συνδέουμε πάνω εκεί το καλώδιο του τροφοδοτικού και να βλέπουμε αν το τροφοδοτικό μας είναι καμένο και πώς στάση γενικά βγάζει το τροφοδοτικό μας. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο όσοι ασχολούνται με τους υπολογιστές, είναι απαραίτητο να το έχουν. 2 ευρώ κοστίζει, δεν κοστίζει κάτι πολύ ακριβό και πιστεύω ότι τουλάχιστον σε αυτά τα άτομα που ασχολούνται με υπολογιστές είναι απαραίτητο να το έχουν μέσα στο σιρτάρι τους. Λοιπόν, αυτός ήταν ο πρώτος τομέας, έτσι, την ουσία. Ναι, ακριβώς. Ήταν ο πρώτος τομέας με τα gadgets, τα οποία αυτά έχουμε εμείς σε πρώτη φάση να σας προτείνουμε. Σε άλλα βιντεάκια μπορούν να είναι λιγότερα, να είναι περισσότερα, να μην υπάρχει αυτή η κατηγορία, να υπάρχει κάτι άλλο, να προσθέσουμε, να αφαιρέσουμε κάτι. Αν θέλει κάποιος κάτι από αυτά, κάποια ιδιαίτερη πληροφορία, πρωτού κάνει μια αγορά, πρωτού θέλει να οτιδήποτε, μας ρωτάει κάτω από το βιντεάκι, παιδιά. Ξαναλέω ότι αν δεν μπορέσω να τα βάλω όλα σε εικονίτσες, θα προσπαθήσω να τα βάλω από κάτω, θα τα βάλω βασικά σίγουρα από κάτω στην περιγραφή στο βιντεάκι να υπάρχουν τα gadgets αυτά.
Να περάσουμε τώρα στη δεύτερη κατηγορία μας, η οποία είναι Διονυσία. Είναι το σινεμά και θα σας παρουσιάσουμε κάποιες ταινίες, 10 συγκεκριμένα, που θεωρούμε εμείς ότι είναι καλές. Τώρα είτε είναι thriller, είναι από διάφορες κατηγορίες δηλαδή. Ναι. Και αυτό δηλαδή είναι ανάλογα στην άποψή μας. Δεν σημαίνει ότι επειδή άρεσε εμάς ότι αρέσει φυσικά και σε εσάς, απλώς εμείς σας το προτείνουμε. Εμείς γενικά οι δύο βλέπουμε πιο πολύ thriller, οπότε μη σας φάνει παράξενο που μέσα στη λίστα αυτή θα δείτε πιο πολύ τα thriller. Αλλά γενικά προτιμάμε πιο πολύ αυτά. Σε άλλη φάση μπορεί να σας δείξουμε μόνο 5 ταινίες, θα σας βρούμε μόνο 3 ταινίες. Προτείνετε και στις ταινίες μέσα στα σχόλια από κάτω. Πείτε κάτι, να το βάλουμε σε άλλο βιντεάκι, οτιδήποτε. Τρέιλερ, παιδιά, δυστυχώς δεν μπορώ να σας βάλω να βλέπετε από την ταινία, γιατί θα θεωρηθούμε βασικά για τα πνευματικά δικαιώματα. Απλώς με το που σας πω εγώ το ονοματάκι, γκουγκλάρετε το στο YouTube, να δείτε το τρέιλερ και αν σας αρέσει, κατεβάζετε την ταινία, είτε βλέπετε online, είτε πηγαίνετε να την νοικιάσετε από κάποιο βίντεο κλαμπ. Ξεκινάει η Διονυσία. Λοιπόν, πρώτο είναι το The Conjuring. Στο νούμερο 1 δηλαδή έχουμε το The Conjuring, έτσι. Ακριβώς, το νούμερο 1 βέβαια, όχι το 2. Το 1, το οποίο είναι thriller. Και μπορώ να πω ότι είναι από τα καλύτερα. Για μένα είναι το καλύτερο thriller που έχω δει πραγματικά. Ακριβώς, τρομακτικό, έχει απ' όλα. Ναι, είναι η υπόθεση του βασικά ότι ξεκινάει, είναι μια οικογένεια που πηγαίνει σε ένα σπίτι. Αγοράζει βασικά ένα σπίτι, ένας πατέρας με μια μητέρα και 3 παιδιά, 3 κορίτσια. Και η μητέρα στο τέλος καταλήγει να τρελαίνεται. Και να θέλει να σκοτώσει τα ίδια της τα παιδιά. Ακριβώς. Μπαίνει μέσα το πνεύμα και γενικά είναι πολύ ωραίο thriller πραγματικά. Το 2 δεν μπορώ να πω ότι με έκανε τόσο πολύ να τρομάξω. Αλλά εντάξει, όχι και τόσο τρομακτικό μπορώ να πω. Ακριβώς, ναι. Μετά είναι στη δεύτερη σειρά, για πες μας. Στο νούμερο 2 έχουμε το The Ring στο 1, όχι το 2, το οποίο είναι ένα thriller παράξενο μπορούμε να πούμε, για πολλούς λόγους, το οποίο είναι μια κασέτα την οποία αν τη βάλει κάποιος που και τη δει, δέχεται ένα τηλεφώνημα το οποίο του λέει ότι σε 7 ημέρες, αν δεν κάνω λάθος, ότι υπάρχει ο θάνατός του και ότι θα πεθάνει, και ακολουθούν γενικά διάφορα γεγονότα έως ότου φτάσει σε συγκεκριμένη μέρα που θα πεθάνει. Το νούμερο 2 βασικά, τώρα που βγήκε πριν περίπου 5 μήνες, κάπου εκεί, δεν με ενθουσίασε και τόσο πολύ, δεν μου γέμισε το μάτι. Εντάξει, καλή ταινία. Ανάλογα στα γούστα. Αν είναι ακριβώς, ανάλογα στα γούστα, μπορεί να αρέσει, αλλά γενικά είναι αρκετά καλή ταινία. Οπότε έχουμε στο νούμερο 1 το The Conjuring το 1, που σε ελληνικά σημαίνει το κάλεσμα το 1, και στο νούμερο 2 μέχρι στιγμής το The Rings το 1. Πάμε στο νούμερο 3. Το νούμερο 3 είναι το Ouija, το 2, το οποίο και αυτό είναι thriller. Για πες μας τι υπόθεση έχει στο περίπου. Η υπόθεση του είναι με μία μητέρα, αν θυμάμαι καλά, η οποία έχει κάποια κορίτσια, η οποία αυτή η γυναίκα είναι medium και υποτίθεται ότι καλεί κάποια πνεύματα, πηγαίνει ο κόσμος εκεί πέρα, τους βοηθάει να μιλήσουν με κάποιους συγγενείς οι οποίοι πλέον δεν είναι στη ζωή, και γενικά είναι απατεώνης η τύπισσα. Έλαμε όμως που κάποιος κάνει δώρο, αν θυμάμαι καλά, το κοριτσάκι βασικά. Το κοριτσάκι μπορεί και επικοινωνεί όντως με τα πνεύματα. Ναι, με εκείνο το παιχνίδι που είναι, το Ouija λέγεται και το παιχνίδι, τα γράμματα ακριβώς που είναι. Και γενικά μπαίνει μέσα το πνεύμα της, δεν την πιστεύει κανένα στην αρχή. Και γενικά είναι πολύ ωραία ταινία, πραγματικά. Μια φανταστική ταινία. Στο νούμερο 4. Στο νούμερο 4 είναι το Joyride, το 1, το 2 και το 3. Και 3 είναι φανταστικά, έτσι. Ναι, πραγματικά. Και αυτό thriller, βέβαια. Thriller, όχι καθαρό thriller, δεν το λέω καθαρό thriller. Εντάξει. Είναι ανάμειχτο, δηλαδή και thriller μπορεί να πει κάποιος. Περιπέτεια, δράση, έχει διάφορες κατηγορίες μέσα. Μετά στην 5η θέση. Το Joyride, να πούμε λίγο ναι, πώς είναι. Είναι ότι είναι ένας νταλικέρης, ο οποίος είναι τρελός, ψυχάκιας, ο οποίος κυνηγάει γενικά διάφορα άτομα, μιλάει από τον πομπό που έχουν συνήθως οι νταλικέριδες. Και γενικά είναι φανταστική ταινία, είναι και τα 3, μάλιστα στο 1 παίζει και ένας γνωστός ηθοποιός που παίζει στο Fast and Furious. Ναι. Για μένα το πιο ωραίο είναι το 2 και το 3. Ειδικά το 3 είναι. Και το τελευταίο, το 6. Ναι, είναι πολύ καλό. Για πες μας, στην 5η θέση. Στην 5η θέση πάλι thriller έχουμε, θα βαρεθείτε να ακούτε για thriller. Είναι οι πρώτες εκπομπές που είναι για thriller, μετά κάτι άλλο θα πούμε.
Είναι το Evil Dead το 2013. Προσέξτε, αν πατήσετε Evil Dead στο ίντερνετ σκέτο, δεν θα το βγάλει. Πρέπει να γράψετε Evil Dead 2013. Είναι ένα thriller το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Όταν το είχα δει το trailer μου είχε κεντρήσει το ενδιαφέρον και το είχαμε και δει μαζί με έναν συμμαχτή μου, θυμάμαι τότε στο Λύκειο. Είναι κάποιοι φίλοι οι οποίοι πηγαίνουν σε ένα πατρικό σπίτι, αν θυμάμαι καλά, που είχαν παλιά. Και εκεί πέρα γενικά έχουν γίνει διάφορα περιστατικά, γιατί κάποιος είχε σκοτώσει μια κοπέλα, είχε κάψει μια κοπέλα από το δάσος, κάτι τέτοιο, και καλούν κατά λάθος ένας από αυτούς το πνεύμα της και έρχεται να τους καταλάβει. Πεθαίνουν οι περισσότεροι και νομίζω μόνο μια κοπέλα μαζί με τον αδερφό της, αν δεν κάνω λάθος, στο τέλος. Δεν το θυμάμαι, είναι πολύ ωραία ταινία, πραγματικά αξίζει. Στην έκτη θέση είναι το Θεός για μια εβδομάδα, που σίγουρα όλοι το ξέρετε και το έχετε δει. Ναι, οι περισσότεροι το ξέρουν σίγουρα. Είναι κομμωδία. Και είναι με κάποιον γνωστό ηθοποιό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, τον Jim Carrey. Ναι. Είναι φανταστικός ηθοποιός, ο οποίος όσον αφορά εμφανισιακά τώρα με την ταινία έχει αλλάξει πάρα πολύ. Τον είχα δει σε μια τελευταία φωτογραφία. Πολύ ωραία ταινία, έτσι, πραγματικά. Ναι. Την έχω δει και 7 και 8 φορές, αλλά δεν χωρίζει να την βλέπεις. Ακριβώς. Φανταστική. Για μένα, όποιος δεν την έχει δει, που οι περισσότεροι πιστεύω ότι την έχετε δει σίγουρα, είναι καλό να τη δείτε, κακά τα ψέματα. Το 7, Are We There Yet, κομμωδία, το οποίο είναι με τον Ice Cube. Ναι, ακριβώς. Φανταστική, παιδιά, αυτή η ταινία. Είδατε, τώρα έχουμε αρχίσει τις κομμωδίες. Τέλος του θρύλου μας εδώ πέρα. Είναι μια κομμωδία λοιπόν αυτή, ο οποίος είναι ο Ice Cube και προσπαθεί να προσέξει δύο παιδάκια, τα οποία έχουν και μια μητέρα η οποία είναι αρκετά ωραία. Και αφού έρχεται με τη μάνα της, την πηγαίνει βασικά στη δουλειά και τη φέρνει, γνωρίζει τα παιδάκια, του τα δίνει αυτή να του τα κρατήσει για λίγες ημέρες, να τις τα κρατήσει βασικά για λίγες ημέρες, και γενικά έχουν ένα ταξίδι το οποίο είναι περιπέτεια, έτσι. Είναι δράμα στην κυριολεξία. Του έχουν κάνει τη ζωή τα παιδάκια πατίνι. Είναι πολύ ωραία, δεν θυμάμαι ποια χρονολογία. Πριν το 2005, αν κάνω λάθος, είναι λίγο παλιά, αλλά γενικά είναι πάρα πολύ ωραία ταινία. Αξίζει να τη δει κάποιος ο οποίος θέλει να γελάσει πραγματικά με την ψυχή του. Πάμε στο επόμενο. Ναι, είναι στην 8η θέση. Είναι η κυρία Downfire, η οποία είναι με τον γνωστό ηθοποιό Robin Williams, ο οποίος έχει πεθάνει τώρα. Ακριβώς. Ο οποίος υποδίεται μια γιαγιά, η οποία πάει να φυλάξει και να κάνει τις δουλειές σε κάποιο σπίτι, το οποίο σπίτι είναι της γυναίκας του, απλά είναι χωρισμένη. Και στην ουσία προσέχει τα ίδια τα παιδιά. Απλά δεν το καταλαβαίνει κανένας. Κάνει τα πάντα για να είναι δίπλα στα παιδιά του. Τρέχει σε δύο σημεία ταυτόχρονα. Ακριβώς. Πραγματικά είναι αρκετά αστεία, είναι λίγο και δραματική, γιατί συγκινητική πιο πολύ. Ναι, όντως. Είναι πολύ ωραία ταινία. Πάμε στο νούμερο 9, Σειρμός 1, 2, 3. Τη συγκεκριμένη ταινία την είχα δει πριν καμιά τριετία στο Star που είχε παίξει, είχα δει τη μισή, και έκατσα και την έψαξα και λέω να την κοιτάξουμε λίγο, να δούμε τι παίζει εδώ, τι γίνεται με αυτή την ταινία. Την έψαξα στο ίντερνετ, την είδα, πολύ ωραία, την μισή την είσαι και στην ταινία, έτσι. Ακριβώς, ναι. Ναι, μπορεί στην αρχή λίγο να είναι λίγο βαρετή, ξεκινάει κάπως. Δεν θα το έλεγα καθόλου βαρετή. Ακόμα και στην αρχή δηλαδή σε βάζει έτσι σε πολύ. Έχει όλο δράση, είναι δηλαδή περιπέτεια. Είναι ένας ληστής ο οποίος κρατάει όμηρους τα άτομα που είναι μέσα στο μετρό, σε ένα σειρμό βασικά, και ζητάει λίτρα από την πολιτεία βασικά για να απελευθερώσει τους ανθρώπους, αλλιώς θα τους σκοτώσουν βασικά όλους, και ζητάει κάποιον συγκεκριμένο να πάει τα λίτρα αυτά, και μετά γενικά έχει μια συγκεκριμένη περιπέτεια η οποία ακολουθεί, όπου στο τέλος αυτός ο ληστής πεθαίνει, το σκοτώνει αυτός ο καλός που πήγε τα λεφτά, τέλος πάντων. Πολύ ωραία ταινία για αυτή. Σειρμός 1, 2, 3 λέγεται αυτή. Και πάμε και στο τελευταίο, είναι μια φοβερή, ίσως από τις καλύτερες ταινίες που έχω δει ποτέ μου, έτσι, και εσύ. Ακριβώς, ναι, και για μένα. Λοιπόν, είναι στη 10η θέση, το V for Vendetta. Σίγουρα το έχετε δει, αν όχι όλοι, ίσως μερικοί. Είναι, και αν δεν το έχετε δει, σίγουρα βασικά έχετε ντυθεί σαν αυτόν. Είναι η μάσκα του Anonymous, γιατί και ο Anonymous βασικά τη μάσκα το πήρε από αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος υπήρχε στην πραγματικότητα. Ήταν ένας άνθρωπος στην Αγγλία, ο οποίος ήθελε να τινάξει το κοινοβούλιο, ναι. Αλλά όπως
λέει και ο λαός, συνήθως από εκεί που δεν το περιμένεις σου έρθει και τον πρόδωσαν οι ίδιοι του οι ανθρώποι, οι οποίοι τον κάρφωσαν ότι θα ανατείναζε το κοινοβούλιο και την ημέρα που είχαν μαζευτεί όλοι στο κοινοβούλιο και θα πηγαίνουν να ανατινάξει αυτό το κοινοβούλιο, πήγε να ανατινάξει και τον πιάσανε από αυτοφόρο. Είδαν τα εκρηκτικά που τα είχε κάτω στο κοινοβούλιο, τον συλλάβανε και τον σκοτώσανε, τον κρεμάσανε αν δεν κάνω λάθος. Και από τότε γιορτάζεται γενικά η συγκεκριμένη ημέρα στην Αγγλία και βγάλαν τη μάσκα του Anonymous που είναι γι' αυτό καιρός είναι η ταινία αυτή. Είναι φανταστική ταινία, την έχω δει 4 φορές και θα την ξανάβλεπα άλλες τόσες, δεν υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή είναι απλά φοβερή ταινία, έτσι. Καταπληκτική, πραγματικά. Κακά τα ψέματα. Ακριβώς. Φοβερή. Λοιπόν, πάμε μια ανακεφαλαίωση λίγο στις ταινίες γιατί ίσως να σας μπερδέψαμε λίγο. Στο νούμερο 1 έχουμε το The Conjuring το 1 που είναι thriller. Στο νούμερο 2 έχουμε το The Rings το 1 πάλι που είναι thriller. Στο νούμερο 3 έχουμε το Ouija το 2 και αυτό thriller. Νούμερο 4 Joyride 1, 2, 3 είναι ξεχωριστά 1. Άλλο είναι το 2, άλλο είναι το 3 και αυτό thriller. Νούμερο 5 Evil Dead 2013 thriller και αυτό. Νούμερο 6 Θεός για μια εβδομάδα κομμωδία. Νούμερο 7 Are We There Yet κομμωδία. Νούμερο 8 Η κυρία Downfire κομμωδία. Νούμερο 9 Σειρμός 1, 2, 3 κοινωνικό, το έχουμε κατατάξει εμείς. Και στο νούμερο 10 V for Vendetta είναι αυτή η φανταστική ταινία που είναι περιπέτεια, κοινωνικό, πώς θέλετε το κατατάσσετε. Και να μην βλέπετε γενικά από αυτή την ταινία, από αυτό το είδος βασικά ταινίας κοινωνικό και όλα αυτά, πιστέψτε με, δείτε και δεν θα χάσετε με τίποτα. Και ξύλο έχει και πιστολίδι έχει και θλίψη έχει και έχει λίγο απ' όλα. Το μόνο που δεν έχει είναι και κομμωδία βασικά. Έχει σε κάποια σημεία. Ναι, σε κάποια σημεία ναι. Μόνο οι ατάκες δηλαδή που. Μόνο thriller δεν μπορούμε να το κατατάξουμε αυτό το έργο αυτό. Αυτά λοιπόν. Σε άλλο βιντεάκι μπορεί να μην έχουμε τόσο πολλές ταινίες, ξαναλέω, ή μπορεί να έχουμε κάποιες σειρές ή κάποια παιδικά που πήγαν στην τηλεόραση. Αυτά γενικά θα τα δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν. Μετά θα περάσουμε στην άλλη κατηγορία για μας, η οποία είναι τα παιχνίδια για PS4, PS3 και PC, τα οποία θα μας τα πει εδώ πέρα ο Μεγακλής, που τα ξέρει και πιο καλά. Για κονσόλες δηλαδή, κάποια παιχνίδια θα σας πω τώρα εγώ, τα οποία έχω ξεχωρίσει. Σε άλλα θα βγάζουμε και κάποια top 10, τώρα απλώς λόγω ότι είναι πρώτη εκπομπή και δεν έχουμε πάρα πολλές ιδέες. Θα σας πω κάποια παιχνίδια τα οποία έχω ξεχωρίσει γενικά που έχω παίξει στη ζωή μου και μου αρέσουν πάρα πολύ. Ένα παιχνίδι το οποίο το έχεις και εσύ πάλι, υπάρχει και σε υπολογιστή και σε Xbox πλέον και σε PlayStation 3 και σε PlayStation 4, είναι το Minecraft. Το Minecraft το οποίο είναι ένα παιχνίδι επιβίωσης. Πολύ ωραίο, έτσι. Καταπληκτικό μπορώ να πω. Μπορεί σε κάποιους να μην αρέσει λόγω ότι τα γραφικά του δεν είναι και ότι το καλύτερο, αλλά πιστέψτε μου ότι γενικά περνάει η ώρα σας χωρίς να το καταλάβετε. Έχω φάει άπειρες ώρες παιχνιδιού μαζί με κάποιους φίλους μου, ειδικά στην υπολογιστή που φτιάχναμε μαζί και σερβι με τον Μανώλη, τον Κώστα, τον Γιώργο Ταδαμίλο και κάποια άλλα παιδιά. Πραγματικά πολύ ωραίες στιγμές. Ένα άλλο παιχνίδι που έχω ξεχωρίσει, μιας και μου αρέσει γενικά αθλητισμός, είναι το NBA το 2K. Όποιο θέλετε εσείς, 2K13, 12, 14 και όλα σχετικά. Είναι ένα παιχνίδι καθαρά μπασκετικό, δεν νομίζω να το έχεις παίξει. Όχι, δεν το έχω παίξει. Είναι πολύ ωραίο, γενικά σε οποιονδήποτε αρέσει το μπάσκετ παιδιά, NBA 2K, όποιο θέλει. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, ειδικά τώρα τελευταία που βγαίνουν, βέβαια πολύ απαιτητικά όσον αφορά τα γραφικά, αλλά γενικά αξίζει τον κόπο, αν ενδιαφέρεστε για το μπάσκετ, να το κατεβάσετε και να το δοκιμάσετε στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Όπως είπα, μου αρέσει ο αθλητισμός και μου αρέσει κιόλας και το Pro Evolution Soccer συγκεκριμένα. Το ξέρεις, όλος ο κόσμος βασικά το ξέρει. Πολλές γυναίκες κιόλας βλέπουν τους άντρες παρόλο που είναι 30 και 40 χρόνια να παίζουν Pro. Επομένως, το ξέρουν όλοι αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι. Είναι ένα παιχνίδι ποδοσφαιρικό καθαρά. Ξεκίνησε πριν αρκετά χρόνια με το Pro 6, αν δεν κάνω λάθος, το οποίο ήταν φοβερό πραγματικά το Pro 6. Ξεκίνησε στο PlayStation 2, αν δεν κάνω λάθος. Δεν θυμάμαι εγώ κάποια πιο παλιά παιχνίδια έτσι. Μπορείτε εγώ να ήμουν καν αγέννητος όταν υπήρχε το Pro 2 και το Pro 3 αν υπήρχε κιόλας. Το FIFA γενικά, γιατί μπορούν να βγουν πολλοί να με ρωτήσουν FIFA ή Pro, το FIFA δεν μου πολύ αρέσει. Δεν μου αρέσει γενικά το στυλ του μενού που έχει, το στυλ του παιχνιδιού. Από γραφικά δεν λέω ότι είναι πολύ ωραίο, αλλά γενικά δεν με ικανοποιεί το όλο θέμα του FIFA. Στο επόμενο έχουμε το Call of Duty. Call of Duty θα επέλεγα από το νούμερο 1 μέχρι το Modern Warfare 2. Από εκεί και πέρα έχουν χαλάσει όλα γιατί έχουν γίνει πάρα πολύ σύγχρονα τα συγκεκριμένα παιχνίδια. Δηλαδή Black Ops 2, Black Ops, Modern Warfare 3, Advanced Warfare και ένα-δύο ακόμα που είχαν βγει ήταν
Για μένα μάπα δεν αξίζανε, χωρίς βέβαια να θέλω να προσβάλλω την εταιρεία οτιδήποτε, αλλά δεν μ' αρέσανε εμένα προσωπικά. Έχεις παίξει, εσύ παίζεις γενικά. Ακριβώς. Τι θα αρέσει να παίζεις από αυτά? Το Black Ops είναι πολύ καλό. Και το Call of Duty, το War, το 5, ναι. Αυτό δεν το θυμάμαι. Τα zombies να φαντάσου άρεσουν. Ναι. Τα zombies είναι πολύ ωραία τα zombies. Έχει μια επιλογή, δηλαδή μπορεί να επιλέξετε να παίξετε με zombies ναζί, τα οποία είναι Γερμανοί zombies, και τα σκοτώνετε φυσικά. Είναι πολύ ωραίο, πέραν το χρόνο σας και σε αυτό. Ένα καινούριο παιχνίδι το οποίο βγαίνει, το Call of Duty, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς είναι ο τίτλος του, βγαίνει τον Νοέμβριο, δείχνει ότι επανέρχεται πάλι το Call of Duty εκεί πέρα που ήταν, με Β' Παγκόσμιο Πόλεμο ή με Αλφα, αν λάθος είναι. Ας ελπίσω να είναι καλό, έτσι ώστε να το κατεβάσω και να παίξω στον υπολογιστή. Μιας και εγώ ήμουν φανατικός στα Call of Duty, τα είχα όλα τα Call of Duty μέχρι και το Modern Warfare 3. Μετά με το που έγινε σύγχρονο το παράτησα, δεν ξαναγόρασα ποτέ μου. Είχα αγοράσει όλα τα δισκάκια, έχω όλη τη σειρά με τα Call of Duty. Ήμουν τρελός με τα Call of Duty γενικά, αλλά από τότε που έγινε σύγχρονο δεν μου γέμιζε το μάτι. Ένα άλλο ωραίο παιχνίδι είναι το Dead Island. Το Dead Island είναι και το παιχνίδι που είχαμε δει σε ένα βιντεάκι που τρέχει ένας που κάνει γυμναστική με κάτι zombies που είναι. Dead Island, παιδιά, όποιος θέλει, ειδικά για το PlayStation 4 που βγαίνει ένα καινούριο τώρα. Εγώ δεν έχω δυστυχώς PlayStation 4 για να παίξω, αλλά είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Είναι με zombies τα οποία κάπως επιτίθονται, έχει και μαζεύεις πράγματα. Γενικά ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι, είναι περιπετειώδης, είναι φανταστικό. Το Tekken, έχει βγει και Tekken 7 που κυκλοφόρησε πριν λίγες ημέρες. Αγόρασα το Tekken 6 πριν λίγες ημέρες. Πώς το είδες? Πολύ καλό. Οι χαρακτήρες, εντάξει, είναι κάποιοι ίδιοι, έχουν βάλει βέβαια και κάποιους καινούριους. Αρκετά καλό, μπορώ να πω. Είναι ωραίο γενικά, αλλά για να παίζεις παιχνίδια με ξύλο γενικά πρέπει να ξέρεις και τις κινήσεις. Ναι. Για να παίζεις πιο καλά και να μην τα πατάς όλα έτσι όπως το κάνουμε εμείς. Ακριβώς. Λοιπόν, ένα άλλο παιχνίδι το οποίο πιστεύω ότι όλοι το ξέρουμε είναι το GTA. Είτε είναι το San Andreas που είναι φανταστικό, έτσι, είναι κορυφή για μένα, έτσι. Όσα χρόνια και περάσουν, ό,τι γραφικά και να έχει αυτό το παιχνίδι απλά είναι φανταστικό. Το έχω τερματίσει δεν ξέρω και από πόσες φορές, πάνω από 15 φορές, και δεν το βαριέσαι ποτέ αυτό το παιχνίδι, έτσι. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο όταν θες να περάσεις την ώρα σου και να πεις ότι θέλω απλώς να χαλάρωσω λίγο, θα μπορώ να παίξω λίγο San Andreas, γιατί πάντα κάτι θα βρεις να κάνεις. Και φυσικά είναι και το GTA το V, το οποίο καλύτερα να μας το πεις εσύ αυτό που... Ναι, εντάξει, είναι πολύ καλό, έχει πάρα πολύ καλά γραφικά και γενικά και με αυτό δεν βαριέσαι, όλο βρίσκεις κάτι να κάνεις, είναι πάρα πολύ καλό και αυτό. Έχει βέβαια πάρα πολλές απαιτήσεις βασικά για να το σηκώσει ένας υπολογιστής, αλλά γενικά έστω και σε χαμηλά γραφικά παίζουμε και εμείς γιατί δεν έχουμε μια πάρα πολύ καλή γραφικών, αξίζει καλό, ναι. Έτσι κακά τα ψέματα για να παίξει κάποιος. Αξίζει δηλαδή. Από εκεί και πέρα κάποιο άλλο παιχνίδι δεν έχω ξεχωρίσει. Το Gran Turismo μπορώ να πω, μα είναι το οποίο έχει να κάνει με αυτοκίνητα, πολύ ωραίο και αυτό. Gran Turismo 4, 5 και το 6, το 6 δεν μιλώ έχουμε τώρα, έτσι. Το 6, ναι, το οποίο το τερματίσαμε. Ναι. Μου σπάσε βέβαια λίγο τα νεύρα στο τέλος. Α, εντάξει. Με έκανε και πήγα και πήρα μέχρι και τη μονιέρα, φανταστείτε, για να δοκιμάσω. Ωραίο. Γενικά, ωραία παιχνιδάκια αυτά. Να περάσουμε τώρα λίγο στα αθλητικά, το οποίο δεν νομίζω να έχει μια τεράστια άποψη εδώ πέρα. Όχι, όχι. Μπορείς να τα πεις ολοκληρωτικά μόνος σου. Λοιπόν, δεν θα ασχοληθώ πολύ και γενικά δεν είμαι και τόσο πλέον φίλος στα αθλητικά, γιατί με αυτά που βλέπω γενικά έχω συγχαθεί το τι γίνεται, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, γενικότερα, παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα. Ας πούμε τώρα λίγο για τα ελληνικά δεδομένα που είναι τα εγχώρια. Έτσι στα γρήγορα, δηλαδή 2 λεπτάκια θα ασχοληθώ πάρα πολύ. Όταν θα αρχίσουν βέβαια τα κανονικά τα πρωταθλήματα θα ασχολούμαστε πιο πολύ, θα λέμε όλα τα σχετικά. Ας μιλήσουμε λίγο για τον Ολυμπιακό, ο οποίος νίκησε χθες ένα φιλικό από ό,τι είδαμε 0-2. Μάλιστα ο Ρέτσος είχε και ένα σοβαρό τραυματισμό, με συγχωρείτε, ένας νεαρός παίκτης του Ολυμπιακού. Μεταφέρθηκε με φορείο στο νοσοκομείο και ευτυχώς το παιδί είναι καλά, δόξα τω Θεώ. Φιλικά δηλαδή, ο Ολυμπιακός πήγε να πάρει τον Εμποκαμία, θυμάμαι καλά, από το Βέλγιο είναι αυτός ο παίκτης, θυμάμαι ποια ομάδα τον είχε. Κόπηκε στα ιατρικά, έγινε ένα σκηνικό ότι τελικά βγήκε ο παίκτης, δεν είπε ότι δεν με κόψαν στα ιατρικά, απλώς υπήρχε μια διαφορά με την Club Bridge και τον Ολυμπιακό, αν δεν κάνω λάθος,
όσον αφορά τα λεφτά. Βγήκε ο Ολυμπιακός, το διέψευσε αυτό. Αυτό είναι μεταξύ τους γενικά. Πάντως ο παίκτης τελικά δεν θα πάει στον Ολυμπιακό. Πολύ καλός παίκτης. Θυμάμαι στο πρώτο, νομίζω τον έπαιρνα πάντα αυτό το παίκτη. Πολύ καλός. Αξίζει δηλαδή. Από εκεί και πέρα για τον Παναθηναϊκό στο ποδόσφαιρο είναι χάλια τα πράγματα. Λεφτά δεν υπάρχουν γενικά, διώχνει παίκτες. Ο Μπέρκ, ο καλύτερος παίκτης του Παναθηναϊκού, θα την κάνει για Αραβία που ήταν αυτή η ομάδα, η Al-Lain, κάπως έτσι λέγεται. Αν με ρωτήσει κάποιος για τη γνώμη μου τώρα αυτό που έκανε, ο Μπέρκ που ας το πούμε έφυγε χωρίς να πει τίποτα, αν δεν πληρώνεις κάποιο παίχτη, πάντα αυτό γίνεται, θα σου φύγει και θα το καταλάβεις και δεν θα έχει καθόλου άδικο ο Παναθηναϊκός, εμένα μεν, αλλά κακά τα ψέματα αυτό είναι. Αν δεν υπάρχουν λεφτά, δεν μπορείς ούτε πρωτάθλημα να πάρεις, ούτε να χτυπήσεις γενικά άλλες ομάδες και γενικά υπάρχει πρόβλημα και γκρίνια στο στρατόπεδο του Παναθηναϊκού αυτές τις μέρες. Για ΑΕΚ, η οποία κλείνει τον Κλωναρίδη, παίχτης ο οποίος έπαιζε στον Παναθηναϊκό δανεικός από την Club Bridge, αν δεν κάνω λάθος και αυτός, θα τον κλείσει η ΑΕΚ τελικά, του πήρε τον παίχτη του Παναθηναϊκού. Γενικά η ΑΕΚ έχει φτιάξει μια καλή ομάδα, το είδαμε και φέτος αυτό που ήταν αρκετά ανταγωνιστική και πήγε να διεκδικήσει μέχρι και το κύπελο. Και ο ΠΑΟΚ γενικά σε καλά επίπεδα, άλλαξε προπονητή, διώξε τον Νίβιτς και πάει για μια καλή σεζόν από ό,τι ακούγεται. Όσον αφορά τώρα στο μπάσκετ, ο Παναθηναϊκός πριν λίγες ημέρες ακούγεται και όλας έπαιξε ένας περαστικός. Με συγχωρείτε πάρα πολύ γι' αυτό. Και φανταστείτε κιόλας ότι έχουμε κλείσει και τα τζάμια. Είναι πολύ δυνατά, έχει βάλει πολύ δυνατά τον ήχο του. Κάνει και διαφήμιση αυτή τη στιγμή. Βέβαια. Λοιπόν, που είχαμε μείνει πριν λίγες ημέρες στο μπάσκετ, στην μπάσκετ league τέλος πάντων, ο Παναθηναϊκός κατάφερε να κατακτήσει άλλο ένα πρωτάθλημα μπάσκετ, νικώντας εκτός έδρας στο 5ο και τελευταίο τελικό τους τον Ολυμπιακό, σε ένα παιχνίδι το οποίο από την αρχή ο Ολυμπιακός δεν έδειξε να πατάει καλά γενικά στο γήπεδο, με αποτέλεσμα να μην δείξει τεράστια δυνάμει απέναντι στον Παναθηναϊκό και να καταφέρει να χάσει μέσα στην έδρα του το πρωτάθλημα. Από εκεί και πέρα, για κάποιες μεταγραφές τις οποίες είχε πει ο Παναθηναϊκός ότι θα έκλεινε κατά πάσα πιθανότητα, π.χ. Μάτζαρης, Λούκας και κάποιους άλλους, τα πράγματα δεν του πήγαν έτσι πως τα είχε σχεδιάσει, με αποτέλεσμα να κλείσουν οι παίχτες στις ομάδες που ήταν, να υπάρχει κάποια γκρίνια σχετικά ότι είχε πει παίχτες ότι θα έρθει όλα σχετικά. Αυτά είναι περί των ομάδων, μας ενδιαφέρουν. Αυτά είναι δηλαδή για τα βασικά. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ περισσότερο με τα αθλητικά, έτσι δεν είμαστε καθαρά αθλητική εκπομπή. Αν υπάρχει κάτι γενικά ιδιαίτερο σημαντικό, με τον Κριστιάνο Ρονάλντο που έλεγε ότι θα φύγει τελικά, ότι η Real Μαδρίτης δεν θα φύγει, από ό,τι διάβασα κάποια δημοσιεύματα σύμφωνα με τον Φλωρεντίνο Πέρεθ. Επομένως, πάλι θα έχουμε το κανονικό κλασικό Μέση Ρονάλντο και την επόμενη χρονιά από ό,τι καταλαβαίνουμε. Αυτά λοιπόν με τα αθλητικά, μην ασχοληθούμε πάρα πολύ. Να περάσουμε στην επόμενη κατηγορία μας, η οποία είναι Top 10 αστεία. Είναι κάποια αστεία βιντεάκια. Θα παίξει ένα βιντεάκι τώρα στο βίντεο αυτό που βλέπετε εσείς. Είναι 10 σκηνές τις οποίες έχουμε βάλει εμείς μαζί με μουσική που έχουμε επιλέξει εμείς. Ελπίζουμε να σας αρέσει το βιντεάκι αυτό που έχουμε φτιάξει. Είναι περίπου 3 λεπτά, 4 πόσο είναι. Κάπου εκεί είναι, οπότε απολαύστε το. Και το φως, πανάκι μανάκι, πανάκι μανάκι, πανάκι να βουλώσουνε τα λούκια μανάκι, πανάκι μανάκι.
我叫去的，对，记得来。Θάλασσα τα έχω κάνει θάλασσα. Θάλασσα τα έχω κάνει θάλασσα. Κι από τότε δεν μπορώ να ζήσω. Σπάστα απόψε όλα για χάρη μου. Γελάκι είναι το φεγγάρι μου. Γυαλιά και καρκάτα σέργα μου. Φτάνει να σε με τα χέρια μου. Σπάστα όλα και δίπλα μου. Κι ό,τι θες απόψε ζητά μου. Γιατί αγάπη. Άιντε σηκώ, άιντε σπάστα. Άιντε κάντα όλα ανάστα. Άντε δεν υπάρχουν χρέη. Μόνο άνθρωποι ωραίοι. Άιντε σηκώ, άιντε σπάστα. Άιντε κάντα όλα ανάστα. Άντε δεν υπάρχουν. Λοιπόν, αφού είδαμε τώρα το βιντεάκι με τα top 10 αστεία βιντεάκια, ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα το αλλάξουμε. Μπορεί άλλη φορά να το βάλουμε στο τέλος, στην αρχή, στη μέση θα δούμε. Μπορεί να βάλουμε πιο πολλά, πιο λίγα. Στείλτε και εσείς κάποιο αστείο άμα έχετε να το βάλουμε, να φτιάξουμε κάπως με μουσική. Ή αν σας αρέσει γενικά αυτή η ιδέα με τη μουσική που βάζουμε ή θέλετε να το αφήνουμε σκέτο. Θα μας πει τώρα η Διονυσία κάποιες συμβουλές για τα νύχια, έτσι. Ακριβώς. Είναι κάποιες δικές μου συμβουλές που εγώ θεωρώ καλές για τα νύχια. Εσύ δεν νομίζω να χρειάζεται να επέμβεις. Λοιπόν, όσο τώρα αφορά τις γυναίκες, τα νύχια σας, πρέπει να τα περιποιήσετε λίγο για να δείχνουν και πιο ωραία, αλλά και να μην σας πάνε και όλα τα σχετικά. Πρέπει να περιορίσετε το κόψιμο στα πετσάκια και τις παραμυθίδες. Όχι βέβαια να μην και καθόλου να μην τα κόψετε, απλά όχι πολύ βαθιά. Χρειάζεται αντισηπτικό βέβαια πριν γίνει όλη η διαδικασία, γιατί έτσι μπορεί να δημιουργηθεί κάποια φλεγμονή από μικρόβια, μύκητες και όλα τα σχετικά. Η δεύτερη συμβουλή που θα δώσω είναι όχι πολύ σκληρητικό, έως και καθόλου. Το σκληρητικό στην ουσία τα καταστρέφει, δεν τα φτιάχνει. Εκτός κι αν είναι τόσο πολύ ευαίσθητα και σπάνε τόσο πολύ εύκολα. Με συγχωρείτε που διακόπτω, το σκληρητικό τι ακριβώς είναι? Λοιπόν, είναι ένα διάφανο μανό, ας το θέσουμε έτσι, το οποίο το περνάνε συνήθως για να μην λυγίζουν εύκολα τα νύχια, να μην σπάνε. Α, κατάλαβα. Σαν να βάζεις δηλαδή τα νύχια. Περίπου. Έχω σταματήσει όμως. Λοιπόν, εντάξει, όχι πολύ χρήση, πραγματικά. Μια τρίτη συμβουλή είναι να ενυδατώνετε τα νύχια σας όσο πιο πολύ μπορείτε και βέβαια και γύρω από την περιοχή των νυχιών, δηλαδή στα πετσάκια. Λοιπόν, και δείχνουν καλύτερα και βοηθάει η ενυδάτωση στο σπάσιμο των νυχιών. Λοιπόν, η χρήση λαδιού είναι πάρα πολύ καλή. Δηλαδή το κλασικό, λέει το ηλιέλαιο που έχουμε στο σπίτι. Ελαιόλαδο, ηλιέλαιο, baby oil, ό,τι έχει να κάνει με λάδι γενικά και ακόμα και τα λαδάκια που βάζουμε έξω όταν πάμε και μας φτιάχνουν τα νύχια. Λοιπόν, προστατεύει από το σπάσιμο, όπως έλεγα, το λαδάκι, το ράγισμα και το ξεφλούδισμα των νυχιών. Και μία τέταρτη και τελευταία συμβουλή, φυσικά είναι να περιορίσετε τα επαγγελματικά μανικιούρ. Αυτό είναι μείον που το λέω πραγματικά για όσους ασχολούνται με τα νύχια βέβαια, αλλά δεν θέλει τόσο πολύ χρήση. Δηλαδή είναι κάποιες γυναίκες που ανά 15 μέρες περίπου πάνε και φτιάχνουν τα νύχια τους. Δεν πρέπει, γιατί τα νύχια πρέπει να παίρνουν αέρα, πρέπει να παίρνουν οξυγόνο. Μπορεί να σας ακούγεται γελίο, αλλά πρέπει να αναπνέουν τα νύχια. Όσο βάζουμε όλα αυτά από πάνω, είτε είναι μόνιμο, είτε είναι σε μορφή gel, απλά κλείνουμε το νύχι, δεν το αφήνουμε να αναπνέει. Και πέρα από αυτό είναι ότι εξοικονομούμε και χρήματα, έτσι, πέρα από αυτό. Εννοείται αυτό και βέβαια αποφεύγουμε και τους τραυματισμούς μας στα νύχια, γιατί όπως και να το κάνουμε, μερικοί τραυματισμοί γίνονται. Και φυσικά μετά από όλη αυτή τη διαδικασία, όταν θέλουμε να τα αφήσουμε λίγο στη φυσική τους κατάσταση, είναι σε άθλια κατάσταση. Είναι ξεφλουδισμένα, είναι σπασμένα, αφυδατωμένα, είναι γενικά χάλια. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για αυτό το βίντεο βέβαια. Δεν ξέρω αν θέλετε και σε κάποιο βιντεάκι, λόγω ότι η Διονυσία γενικά ασχολείται με τα νύχια και φτιάχνει νύχια, ξέρει να φτιάχνει πολύ καλά νύχια.
Αν θέλετε να σας φέρει κιόλας κάποια υλικά να σας παρουσιάσει εδώ πέρα, να σας δείξει δηλαδή, ή να σας δείξει κάποιες συμβουλές κοντά στην κάμερα, δηλαδή να έρθει κοντά στην κάμερα, είτε να πλησιάσουμε στην κάμερα εδώ πέρα, να σας δείξουμε κάποιες συμβουλές οι οποίες θα ήταν καλό και γενικά να σας δείξει κάποια tips που μπορεί να σας βοηθήσουν, ή κάποια πινέλα που μπορείς να τους προτείνεις, κάποια αμανό να πάρουν. Δεν ξέρω, αυτά είναι το γυναικό καθαρά, δεν γνωρίζω τι μπορεί να του δείξει ή να βοηθήσει. Δηλαδή να τους πω απλά να μην φοβάστε από το εξωτερικό. Ναι, μεν είναι λίγο φόβος, αλλά. Όταν εννοείς από το εξωτερικό, δηλαδή. Να μην υποτιμάνε τα υλικά τα οποία έρχονται απ' έξω. Ναι, καθαρά. Ίδια υλικά βασικά που αγοράζεις εσύ, γιατί αγοράζεις καθαρά το εξωτερικό, τα πουλάνε στην Ελλάδα με τετραπλάσια τιμή από ό,τι έχω δει. Πραγματικά. Δώσε με ένα πολύ δυνατό παράδειγμα, για παράδειγμα. Για παράδειγμα, το gel που όλοι ξέρουμε, αυτό το υγρό που χρησιμοποιούν, το διάφανο στην ουσία. Εδώ στην Ελλάδα μπορεί να έχει και από 20 ευρώ και πάνω, ενώ εγώ καθαρά το είχα πάρει με 3 ευρώ ή 4, αν δεν κάνω λάθος. Κάπου εκεί το βαζάκι βέβαια μπορεί να μην είναι πολλά ml, αλλά είναι σχετικά πάρα πολύ καλά για την τιμή τους. Και γενικά το υλικό του είναι πάρα πολύ καλό. Δεν είναι δηλαδή ότι δεν κρατάει, ότι σπάει, ή ότι ακόμα δεν κρατάει ένα μήνα που συνήθως κρατάει το gel. Είναι καθαρά δηλαδή πολύ καλό και μπορώ να πω ότι συγκρίνεται άνετα με τα αυτά που έχουμε εδώ στην Ελλάδα. Αν κάποια κοπέλα από εσάς θέλει να ρωτήσει κάτι πάνω σε νύχια, μακιγιάζ, κάποια πληροφορία που αγοράζουμε κάποια πράγματα, ή οτιδήποτε άλλο γενικά, ή ακόμα και ένα αγόρι που μπορεί να θέλει να κάνει κάποιο δώρο στη μητέρα του, στην κοπέλα του, στην αδερφή του, οπουδήποτε θέλει να αγοράσει αυτός κάτι για αυτόν, παιδιά, ρωτήστε από κάτω, έτσι, μην τρεπόστε, ρωτάτε, μας ρωτάτε και εμάς, εμείς θα βλέπουμε τα σχόλια, θα απαντάμε και θα προσπαθήσουμε γενικά να σας βοηθήσουμε όσο καλύτερα εμείς μπορούμε για να σας λύσουμε την κάθε απορία. Θέλουμε να μας λέτε τις απόψεις σας, θέλουμε να μας πείτε τι από αυτό δεν σας άρεσε, τι θα θέλετε να διορθώσουμε, τι θέλετε η Διονυσία να σας δείξει στη συνέχεια, να σας δείξει κάτι για νύχια, να μην ξαναβάλουμε για νύχια, να βάλουμε για μακιγιάζ, να δείξουμε κάποια πινέλα, κάποια πούδρα, κάτι οτιδήποτε. Στα πράγματα αυτό που έχω εδώ πέρα που είναι για μένα καθαρά, μπορώ να τα ξέρω. Αυτά που είναι για τις κοπέλες δεν μπορώ να τα ξέρω, οπότε καλύτερα οι κοπέλες να μας τα γράψουν αναλυτικά, να δει η Διονυσία τι είναι το καθένα, έτσι, να τα ψέματα. Έχεις κάτι άλλο σου να αφορά να πεις για γυναίκες, κάτι τέτοιο? Όχι. Κάποια άλλη συμβολή, οτιδήποτε? Όχι. Ωραία. Να περάσουμε τώρα σε ένα τελευταίο πραγματάκι που είναι, το οποίο είναι το παιχνίδι μεταξύ μας. Σε κάθε εκπομπή θα βρίσκουμε και από ένα παιχνιδάκι να κάνουμε μεταξύ μας, έχουμε τη Διονυσία. Και σε αυτό το παιχνίδι τώρα που έχουμε βρει εδώ πέρα, αυτό πέρα, έτσι. Ναι. Έχουμε κατεβάσει ένα παιχνίδι από το Play Store. Ναι. Το οποίο λέγεται το παιχνίδι των γνώσεων, για όποιον ενδιαφέρεται να το κατεβάσει από το Play Store και να παίξει με τον φίλο του. Το οποίο είναι κάποιες ερωτήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν, διαλέγουμε κάποια κατηγορία, έτσι. Βέβαια μπορεί να βάλεις και τυχαία κατηγορία, δηλαδή να μην. Ακριβώς. Να είναι διάφορες ερωτήσεις και όχι από συγκεκριμένα μια κατηγορία. Έχεις 3 ζωές, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. Ρωτάει ο ένας τον άλλον. 20 δευτερόλεπτα σε κάθε ερώτηση. Και ο νικητής φυσικά, αυτός που θα έχει τις πιο πολλές σωστές απαντήσεις. Ακριβώς, είναι ο νικητής. Ωραία. Θες να πω εγώ πρώτα, θες να πεις εσύ τι θέλεις? Να ξεκινήσουμε με σένα. Ωραία. Πάρε εδώ, πες λίγο τις κατηγορίες στο. Λοιπόν, είναι τυχαίες κατηγορίες που βέβαια πάνε διάφορες ερωτήσεις. Ιστορία, γεωγραφία, θέατρο, επιστήμη, θρησκεία, τέχνες, τεχνολογία, φαγητό, μουσική, ψυχαγωγία, αθλητισμός, ζώα, πολιτική, διάστημα, μυθολογία και γλώσσα. Όπως καταλαβαίνετε, έχει πάρα πολλές κατηγορίες, δηλαδή για οποιονδήποτε από εσάς δεν ξέρει κάτι, μπορεί να επιλέξει κάτι άλλο και φυσικά έτσι να καταφέρει να κάνει το παιχνίδι όπως θέλει. Δεν σημαίνει ότι επειδή κάποιος επιλέξει μια κατηγορία, πρέπει να επιλέξει και ο άλλος σε μια κατηγορία να πει. Μπορεί εγώ να επιλέξω τώρα τη κουζίνα, δεν ξέρω τι είχε, και η Διονυσία να επιλέξει την ιστορία. Είναι καθαρά στη δική σας την θέληση, όπως θέλετε. Όχι, οπότε βέβαια ότι δεν γίνεται κιόλας να επιλέξουμε μια κατηγορία. Ναι, γίνεται, εννοείται. Διαφορετικές ερωτήσεις. Ναι. Στον κάθε έχει πάρα πολλές ερωτήσεις μέσα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Ναι. Θέλω να μας πεις με ποια κατηγορία? Την ξέρεις φυσικά, έτσι. Αθλητικά. Αθλητικά ακριβώς.
Λοιπόν, εδώ πέρα μας έχει κάποιους κανόνες παιχνιδιού που λέει να μας απαντήσει, λέει, στις ερωτήσεις όσο πιο γρήγορα μπορείς. Έχεις 20 δευτερόλεπτα για να απαντήσεις σε κάθε ερώτηση. Αρχικά έχεις 3 ζωές. Βέβαια, όταν απαντάς σε 3 σωστές απαντήσεις, σου δίνει κάποια ζωή. Για 5 σωστές απαντήσεις στη σειρά κερδίζεις μια ζωή. Δεν μπορείς να έχεις πάνω από 3 ζωές. Και όσο πιο γρήγορα απαντάς, τόσο περισσότερους πόντους κερδίζεις. Λοιπόν, πολύ ωραία. ας ξεκινήσουμε. Πόσες περιόδους έχει ένας αγώνας μπάσκετ? Γελίο, έχει 4. Ωραία. Ακριβώς 4. Πήγαμε 140 σκορ. Λοιπόν, ποια είναι η πατρίδα του Μαραντόνα? Αργεντινή. Αργεντινή. Βέβαια από κάτω έχει και κάποιες πιθανές απαντήσεις. Ποιος είναι ο μέγιστος αριθμός αλλαγών που μπορεί να κάνει μια ομάδα σε έναν επίσημο αγώνα ποδοσφαίρου? 3. Πολύ σωστά. Σε ποια πόλη έγιναν οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 2012? Στην Αθήνα, στο Παρίσι, στο Λονδίνο ή στη Ρώμη? Λονδίνο. Ακριβώς, πολύ σωστά. Λοιπόν, ποια ελληνική ομάδα έχει για έμβλημά της ένα τριφύλι? Η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός. Ή ο Ολυμπιακός ήτανε. Πολύ σωστά, ο Παναθηναϊκός. Λοιπόν, ποια είναι η ελληνική ονομασία του πόλο? Η υδατοσφαίριση. Για να δούμε. Ακριβώς. Έχει φτάσει στο σκορ 760. Μεταξύ ποιων ομάδων έγινε ο πρώτος επίσημος διεθνής αγώνας ποδοσφαίρου? Αγγλία-Σκωτία, Αγγλία-Γαλλία, Ουαλία-Σκωτία ή Γαλλία-Ισπανία? Η Αγγλία με την άλλη που είναι. Ποια ήτανε? Η Αγγλία-Σκωτία. Αγγλία-Σκωτία ήταν και εγώ τι πάτησα? Αγγλία-Γαλλία. Λοιπόν, πόσο χρόνο επιτρέπεται στον τερματοφύλακα στο ποδόσφαιρο να κρατά την μπάλα με τα χέρια? 10 δευτερόλεπτα, όσο θέλει, 12 δευτερόλεπτα ή 6 δευτερόλεπτα? Όσο θέλει. Λάθος, είναι 6 δευτερόλεπτα. 6 δευτερόλεπτα. Σου έχει μείνει μία ζωή. Πόσους πόντους πρέπει να συγκεντρώσει κάποιος στο bowling για να κερδίσει? 300, 500, 400 ή 200? 500, δεν το ξέρω καθόλου στην τύχη. 300 είναι. 3 λάθος απαντήσεις. Συνολικό σκορ. Ναι. Συνολικό σκορ είναι 760, σωστές απαντήσεις 6 και λάθος 3. 760, έτσι, το σημειώνω εγώ εδώ πέρα στο χαρτί μου. Ναι. Ότι έχω εγώ 760 απαντήσεις. Να σου κάνω τώρα εγώ λοιπόν. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, έτσι. Πρώτα, βέβαια, τις κατηγορίες για να σου πω ποιες θα διαλέξω. Ωραία. Θα διαλέξω τα ζώα. Ωραία. Λοιπόν. Ξεκινάμε λοιπόν, παιδιά. Πάμε να τις κάνουμε ερώτηση να δούμε. Πανική θα χάσει. Ποιο από τα παρακάτω ζώα έχει τη δυνατότητα να αλλάζει φύλο κατά τη διάρκεια της ζωής του? Δελφίνι, ελέφαντας, κάμπια ή στρίδι? Κάμπια. Θα δούμε μια σωστή απάντηση. Είναι το στρίδι. Το στρίδι. Μπορεί να αλλάζει. Δεν ήξερα, μπορώ να πω. Ποια χώρα είναι πρώτη στον κόσμο σε παραγωγή τσαγιού? Κένια, Ινδία, Σρι Λάγκα ή Κίνα? Αυτό το ξέρω, πιστεύω. Νομίζω η Ινδία είναι. Εγώ με το όνομα είναι η Κίνα. Ναι, Κίνα είναι. Περισσότερα λοιπόν, ξέρεις εσύ. Σε ποια ήπειρο ζει το πούμα? Αμερική, Ευρώπη, Αφρική ή Ασία? Αμερική. Αν δεν κάνω είναι Αφρική. Όχι, Αμερική είναι. Αμερική είναι. Έχεις σκορ 130. Πώς αλλιώς ονομάζεται το κοτσίφι? Κοκκινοπούλι, μαυροπούλι, κίτρινοπούλι ή άσπροπούλι? Κοκκινοπούλι. Κοκκινοπούλι, να δούμε αν αυτό. Όχι, είναι το μαυροπούλι. Δεν το ήξερα καθόλου. 130 εσύ λοιπόν, 1-3. Δεν τα πήγες και τόσο καλά. Χάλια. Ήταν οι ερωτήσεις δεν πιάσαμε αδιάβαστα πραγματικά. Πάμε άλλη μια φορά. Πιστεύω ότι εντάξει, δεν γίνομαστε και τόσο πολύ κουραστικοί. Θες να ξεκινήσεις εσύ? Ναι, θα ξεκινήσω εγώ και μετά πάλι εσύ. Ωραία. Θα επιλέξω τη γεωγραφία αυτή τη φορά. Να επιλέξουμε κάτι διαφορετικό. Ωραία. Για πάμε. Λοιπόν, πού βρίσκεται το περίφημο μαυσολείο Τατζ Μαχάλ? Τουρκία, Ιράν, Ινδία ή Πακιστάν? Ινδία. Ινδία ή Πακιστάν είναι. Ινδία. Μπράβο. Λοιπόν, ποια είναι η πρωτεύουσα της Κύπρου? Εντάξει. Λευκοσία. Πολύ καλά. Πού βρίσκεται η πόλη Κιώτο? Ρωσία, Βιετνάμ, Κίνα ή Ιαπωνία?
Έχεις 11 Βιετνάμ. Λάθος, είναι στην Ιαπωνία. Έχεις 2 ζωές. Πού βρίσκεται η μεγαλύτερη πλατεία των Βαλκανίων? Βουκουρέστι, Κέρκυρα, Λάρισα ή Θεσσαλονίκη? Βουκουρέστι, λογικά. Δεν πιστεύω να έχουμε στην Ελλάδα. Και όμως είναι στην Κέρκυρα. Αλήθεια λες. Ακριβώς, έχεις 1 ζωή και σκορ 250. Πού βρίσκεται το Μπούρτζι? Εντάξει, το ξέρουμε αυτό, στο Ναυπλίο είναι πολύ ωραία. Ναι. Φανταστικά. Λοιπόν, ποια είναι η επίσημη γλώσσα της Βραζιλίας? Ισπανικά, πορτογαλικά, αγγλικά ή γαλλικά? Αγγλικά, γαλλικά δεν είναι με τίποτα. Ας πούμε τα ισπανικά. Κι όμως ήταν τα πορτογαλικά, εγώ το ήξερα. Ναι. Ναι. Ναι, γενικά αυτά δύο πάντα τα μπέρδευα γιατί ήταν με τους Πορτογάλους που είχαν πάει. Οπότε πόσο σκορ έκανα? Σκορ 380. Σωστές απαντήσεις 3 και λάθος απαντήσεις 3. Διάλεξες μια κατηγορία, πες στο κοινό. Λοιπόν, εγώ λέω να πάρω τη γλώσσα. Πάρε τη γλώσσα και δώσ' με το πέρα να ξεκινήσουμε. Όπου λαλούν πολύ κοκόρι, αργεί να... Ξημερός. Μπράβο. Ποιος χρησιμοποιούσε τη φράση «Αμήν λέγω ημίν»? Αβραάμ, Σοκράτης, Αχιλλέας ή Χριστός? Ο Χριστός. Δεν το γνωρίζω καθόλου. Κι όμως ο Χριστός είναι. Και ήδη έχει φτάσει 2.30 και μάλλον θα χάσω. Ποια είναι η σωστή ορθογραφία της λέξης ιδιαιτέρως? Πρέπει Με να το ητα, δω λίγο. ιδιαιτέρως με γιώτα, ιδιαιτέρως με Είναι αλφαγιώτα? αυτό εδώ. Με αλφαγιώτα λέει. Ναι. Σωστό είναι. Εντάξει. Τι δεν κάνει σπίτι χωρίς Γιάννη σύμφωνα με την παροιμία? Χαρά, προκοπή, δουλειά ή γιορτή? Προκοπή. Εντάξει. Και θα με περάσει, παιδιά. Μόλις με πέρασε βασικά. Ποιο είναι το σωστό? Δανείζω με ψηλογιώτα, δανείζω με μικρογιώτα, δανείζω με ητα ή δανείζω με γιώτα? Περίεργο. Το δανείζω με φλαγιώτα νομίζω. Αυτό Και είναι. όμως. Και έχει φτάσει 5.80. Ο διάβολος έχει πολλά όπλα, ποδάρια. Δηλαδή αυτά είναι γελία, έτσι πραγματικά. Τι είδους επίρρημα είναι η λέξη μακριά? Τροπικό, ποσοτικό, χρονικό ή τοπικό? Τοπικό. Αυτά και σε παιδιά δημοτικού να τα βάλω, θα ξέρουμε. Κι όμως μισέ εξηγελάνε. Τι σημαίνει η λέξη «la curacaja» στα ισπανικά? Η αυγή, η κατσαρίδα, η μάχη, η φυλή? Νομίζω ξέρω τι σημαίνει. Νομίζω είναι η κατσαρίδα. Εγώ νομίζω ότι είναι η μάχη, ας βάλουμε την κατσαρίδα που λες. Και είναι η κατσαρίδα, παιδιά, είναι η κατσαρίδα. Μάθαμε και ισπανικά. Πώς αποδίδεται στα ελληνικά το μουλίν ρούζ? Μουλέν ρούζ. Κόκκινος λαγός, ροζ γάτος, κόκκινη πλατεία ή κόκκινος μήλος? Νομίζω πως είναι ο ροζ γάτος. Εγώ νομίζω ότι είναι κόκκινος μήλος. Κόκκινος μήλος είναι, είδες. Έκανα ένα λάθος. Μου έχουν μείνει 2 ζωές. Τι σημαίνει η λέξη πάγκαλος? Πολύ ανόητος, πολύ όμορφος, πολύ ευγενής, πολύ καλός? Δεν το γνωρίζω και θα πω στην τύχη το πολύ ευγενής, που δεν νομίζω να είναι. Πάγκαλος είναι πολύ όμορφος, που στην περίπτωση την κανονική δεν είναι κάτι τέτοιο, δεν ισχύει. Όχι. Πώς λέγεται το σμήνος των νεαρών μελισσών που εγκαταλείπουν την Κυψέλη με τη νέα βασίλισσα? Σμίγμα, σμάρι, σμπάρος ή σμίλι? Από το α, το σμίγμα. Νομίζω ότι είναι το σμάρι, ναι. Και έχασα. Και έχασες, κέρδισες ομογενικά το δεύτερο γύρο. Με 960 πόντους με κατατρόπωσε, 8 σωστές απαντήσεις, 3 λάθος. Τι να κάνουμε? Δεν πειράζει, με κέρδισες εσύ προηγουμένω. Ισοπαλία λοιπόν στην ακριβώς. πρώτη εκπομπή όσον αφορά το συγκεκριμένο παιχνιδάκι. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε, κάτι άλλο να δείξουμε. Το μόνο που θέλουμε να πούμε είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ, έτσι, για τα ψέματα. Ακριβώς. Αν ειδικά έχετε καθίσει μέχρι τέλος της εκπομπής και μας έχετε παρακολουθήσει, δεν ξέρω πώς έχει βγει το βίντεο, θα το δώσω μοντάζ μετά, σίγουρα καμιά ωρίτσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Περιμένουμε πώς και πώς να μας γράψετε από κάτω τα σχόλιά σας. Τι δεν σας άρεσε, τι σας άρεσε, τι να διορθώσουμε, τι είναι αυτό που θέλετε να κρατήσουμε, τι θέλετε να προσθέσουμε. Το σκηνικό αν σας αρέσει, βέβαια είναι κάπως μυστήριο γιατί δεν μπορούμε να έχουμε πολλές να δούμε, δηλαδή το μόνο που μπορούμε να βάλουμε κάτι από πίσω όσον αφορά. Καλά, ναι, εντάξει. Αλλά επίσης να ζητήσουμε συγγνώμη για τον ήχο, μπορεί να έχει κάποιο πρόβλημα. Κάποιες φορές να κολλάει η εικόνα, το ξαναλέω, το δοκιμάσαμε πριν και είχαμε κάποια τεχνικά προβλήματα. Ξαναλέω ότι κάτω στην περιγραφή θα βρείτε ποιο πρόγραμμα έχω χρησιμοποιήσει να τραβήξω, τα μικρόφωνα που έχω, την κάμερα που έχω. Αν μπορέσω θα σας βάλω βασικά σίγουρα και τα gadgets που σας είπα. Θα κάνω το μοντάζ, θα το ανεβάσω στο κανάλι μας
Κάντε like αν σας άρεσε. Αν δεν σας άρεσε, πατήστε ότι δεν σας αρέσει το βιντεάκι. Το δεχόμαστε. Το μόνο που δεν θέλουμε, παιδιά, είναι γενικά να βρίζετε. Μπορείτε να κάνετε το αρνητικό σας σχόλιο καθαρά. Άμα δεν αρέσει σε κάποιον είτε το βίντεο είτε το οτιδήποτε, μπορεί απλά να μην το δει. Είναι πολύ απλό γενικά. Δεν υποχρεώνουμε κανέναν να δει ό,τι ανεβάζουμε. Ακριβώς. Βλέπετε την πρώτη εκπομπή, δεν σας αρέσει και βλέπετε αν θέλετε και τη δεύτερη, και αν δεν σας αρέσει, αφήνετε ένα σχόλιο ή κάνετε ένα αρνητικό. Γενικά δεν ξανασχολείστε μαζί μας. Είναι καθαρά θέλησή σας. Είναι όπως θέλετε. Δεν σημαίνει ότι επειδή κάνουμε αυτό ότι αρέσει σε όλους. Κακά τα ψέματα. Έτσι, οτιδήποτε κάνει ο καθένας μας δεν σημαίνει ότι αρέσει σε όλους τους ανθρώπους. Έτσι. Αλλά πρέπει όλος να σέβεται τον κόπο του αλλού και να μην βγαίνει να βρίζει οτιδήποτε. Απλώς λέει ότι ξέρετε κάτι, δεν μου αρέσει γιατί δεν έχετε καλό ήχο, δεν έχετε καλή εικόνα ή δεν μου αρέσουν τα θέματά σας. Δεν υποστήρασα στους ίδιους, δεν τα λέτε σωστά. Μπορεί να μας προτείνει, άμα θέλει κάποιο θέμα, να το προσθέσουμε, να δούμε κι εμείς τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να αρέσει σε εσάς αυτό που βγάζουμε και δείχνουμε σε εσάς. Ακριβώς, παιδιά, ακόμα και σε μια νέα δουλειά να πάτε, οτιδήποτε, πάντα θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα, πάντα θα υπάρχουν κάποιοι που θα σας βοηθήσουν να γίνετε καλύτεροι. Γι' αυτό πάντα υπάρχουν και άλλοι να σας κρίνουν και να σας κάνουν να γίνετε ακόμα καλύτεροι. Δηλαδή, από τα λάθη σας να γίνετε ακόμα καλύτεροι. Βέβαια, δεν σημαίνει ότι επειδή κάνετε κάποια λάθη θα πρέπει κάποιοι να βγαίνουν και να βρίζουν γενικότερα οτιδήποτε. Οποιοςδήποτε βγαίνει, αρχίζει και βρίζει, όπως σε ένα άλλο κανάλι που έχω, θα τρώει γενικά μια αναφορά το κανάλι και γενικά το βγάζω. Συγγνώμη κιόλας που από την πρώτη εκπομπή εξηγούμε έτσι και σας λέω στα χήματα τι θα γίνει. Απλώς γενικά δεν θέλω να υπάρξουν στη συνέχεια παρεξηγήσεις όσον αφορά αυτό το θέμα. Αυτά έχω εγώ να πω, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Τώρα επόμενο βιντεάκι θα δούμε πότε θα ανέβει, παιδιά. Σήμερα πόσες έχουμε, να δούμε λίγο. 23, αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε 24, ναι. 24. Μέχρι τέλος του μήνα δεν υπάρχει περίπτωση να ανέβει κάποιο άλλο βιντεάκι γιατί είναι λίγο πιεσμένο το πρόγραμμα. Ακριβώς. Αρχές Ιουλίου δεν νομίζω, είναι λίγο δύσκολο. Προστέλει μέσα, εκεί. Κάπου εκεί τώρα λογικά, γιατί θα πάμε κιόλας σε κάποιες διακοπές που θέλουμε να πάνε καλά τώρα τον Ιούλιο. Επομένως, παιδιά, αν δεν ανέβει αρχές Ιουλίου επόμενη εκπομπή, λογικά μετά τις 20 του μήνα πιστεύω σίγουρα θα ανέβει κάτι, έτσι. Βέβαια δεν αποκλείουμε τίποτα. Μπορεί και στις αρχές του Ιούλη να ανέβει. Ακριβώς. Δεν αποκλείουμε κάτι. Ούτε μπορούμε να δώσουμε συγκεκριμένη ημερομηνία. Ακριβώς. Αυτό που θέλουμε από εσάς είναι καθαρά τη στήριξή σας, να μας πείτε την άποψή σας για το τι θέλετε στο επόμενο βιντεάκι να προσθέσουμε. Ρωτήστε μας κάτω από αυτό το βιντεάκι κάποιες ερωτήσεις, και ώστε στο επόμενο βιντεάκι να έχω εδώ πέρα το κινητό μου, να τις διαβάζουμε και να τις απαντάμε. Κάποια πορεία, οτιδήποτε που θέλετε. Να σχετίζετε φυσικά έτσι με την εκπομπή, μην είναι άσχετα πράγματα. Έτσι. Ή την άποψή μας, αν θέλετε σε κάτι το οποίο σας εμποδίζει, θέλετε κάτι να σας πούμε, ρωτάτε, παιδιά, και εμείς βοηθάμε να σας λύσουμε το θέμα αυτό. Αυτά είχα να πω εγώ. Έχεις να πεις κάτι άλλο? Όχι. Λοιπόν, να είστε καλά, παιδιά, μέχρι την επόμενη εκπομπή. Γεια σας. Γεια σας.